Πιστεύεις ότι όταν κάποιος πάει διακοπές πρέπει να γυμνάζεται? Εννοείται. Τι εννοείται, αφού πάω διακοπές είναι χαλαρός. Είναι κομμάτι της διανοητικής χαλάρωσης η σωματική εξάσκηση. Για εμένα τουλάχιστον. Και αυτό πιστεύω ότι ισχύει και για τους περισσότερους που με επισκέπτονται. Και αν εκεί που πάω δεν μπορώ να γυμναστώ? Μπορεί να γυμναστεί στο σπίτι σου. Μια γρήγορη εκγύμναση γίνεται παντού. Δεν χρειάζεσαι κάποιο ιδιαίτερο ακριβό εξοπλισμό για να κάνει μια γύμναση. Μπορεί να πα για κολύμπι, μπορεί να πα για περπάτημα, μπορεί να πα για τρέξιμο, στην παραλία που είναι και δίπλα στα κατάλημματά μα. Δεν είναι ότι σε περίπτωση που πα διακοπέ και δεν εξασκηθεί για 10 ημέρες, 2 εβδομάδες, είναι κακό. Αλλά οι περισσότεροι, όπως και εγώ, προτιμούμε να διατηρήσουμε κάποιες καλές συνήθειες που έχουμε στην καθημερινότητά μας. Μπορεί να μην τη διατηρήσουμε ακριβώς όπως είναι η καθημερινότητά μας, αλλά τα καλά στοιχεία όπως η εξάσκηση ή μια στοιχειωδώς υγιεινή διατροφή είναι καλό να τα κρατάμε. Πάντως εμείς στο Harmonia Stay έχουμε και γυμναστήρια κοντά μας και παραλία. Και ό,τι θες. Και ό,τι θέλεις.